να κρατούν τον κόσμο μέσα στην έκθεση καθ' όλη τη διάρκεια του τριημέρου. Εκδηλώσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τον τοπικό μας πολιτισμό. Στηριζόμαστε στους τοπικούς συλλόγους και στους φορείς που δραστηριοποιούνται στον χώρο του πολιτισμού της περιοχής μας και θέλουμε να αναδείξουμε μέσω της έκθεσης και τη δικιά τους δουλειά. Το ΜΟΕ του Λακαρνανίας είναι, πιστεύω, μια συνέχεια της πρωτοβουλίας την οποία έχει πάρει ο Δήμος της Ιεράς Πόντιου, τον Δήμαρχο προσωπικά, που σκοπό έχει την ανάδειξη, την προβολή και την ενίσχυση των τοπικών αγροτικών προϊόντων. Είμαστε ένας λογός με πολλά συγκριτικά πλεονεκτήματα. Διαθέτουμε ορεινό όγκο, διαθέτουμε γίνες, ποτάμια, θάλασσα και παράγουμε αντίστοιχα προϊόντα. Δηλαδή παράγουμε πολλά ψάρια, 25% της εξαγωγής των ψαρών που παράγονται στο νομό του Λακαρνανίας, πολύ, πολύ καλά ποιοτικά και προσωπικά τυριά, πολύ καλό λάδι και ελιές, και αυτά σήμερα είναι πολύ απαραίτητα για την οικονομική κρίση που περνάμε για να ενισχύσουν την τοπική οικονομία. Ιδιαίτερα κλάδους, οι οποίες μπορούν να σταθούν και στέκονται ανταγωνιστικά διεθνώς και όχι μόνο στο εσωτερικό της χώρας ή σε τοπικό επίπεδο. Και μάλιστα επιχειρήσεις οι οποίες έχουν και διεθνείς βραβεύσεις. Επομένως, υπάρχει όλο το υλικό, το ανθρώπινο, αλλά και το υλικό για να παρουσιαστεί σε αυτή την έκθεση, αλλά και να προβάλλει το νομό του Λακαρνανίας. Ευελπιστούμε λοιπόν ότι θα ανταποκριθούν οι συνάδελφοι και θα συμμετάσχουν στην τρίτη έκθεση για να μπορέσουμε πραγματικά να σταθεί στα πόδια της αυτή η έκθεση και να προχωρήσει, διότι είναι ένας θεσμός ο οποίος είναι απαραίτητος σε κάθε περιοχή. Με πρόσκληση της περιφέρειας υποβλήθηκαν κάποιοι υποβάλλαν προτάσεις και κάποιοι δεν υποβάλλαν. Μετά τι θα συμβεί? Θα συμβεί το εξής. Θα τρέχουμε να παρακαλάμε τον Περιφερειάρχη, βάλε μας το τάδε έργο και θα βάλε μας το άλλο έργο. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Ή από τώρα να προγραμματίσουμε τι θέλουμε και σε ποια κατεύθυνση το βασικότερο πρέπει να είναι η ανάπτυξη αυτής της περιοχής. Και ο εμπορικός όρος του Λογίου θα συμμετάχουν με ξεχωριστά περίπτερα στην έκθεση αυτή. Όμως αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι λόγω της οικονομικής δυσπραγίας που υπάρχει σε όλα τα επίπεδα, δεν υπάρχουν και οι πόροι, χρειάζονται πάρα πολύ, για να στηρίξει πλέον ο κάθε φορέας την έκθεση και στο επίπεδο της συνδιοργάνωσης. Θα είναι όμως παρόντες με ιδιαίτερα και μεγάλα περίπτωση. Δηλαδή προτάθηκε από την πλευρά σας να είναι συνδιοργανωτές και αρνήθηκαν, Αρνήθηκαν με την έννοια ότι το να είσαι συνδιοργανωτής μια διαδικασία σημαίνει ένα αντίτιμο. Ο άλλος σήμερα δυσκολεύεται, όποιος φορέας και αν είναι, ακόμα και εμείς που είμαστε δήμος, να δώσουμε αυτό το αντίτιμο. Και προτιμά, είναι πολύ θυμητό κατά τη γνώμη μου, να προβάλλει τη δραστηριότητά του και να συμμετάσχει σε όλες τις διαδικασίες μέσα από ένα ίσως μεγαλύτερο περίπτερο από ό,τι θα έχει ένας εκθέτης.